Ινόφιλοι, επαγγελματίες στον χώρο του κρασιού, ΑΑ και ενδυνάμει λάτρες, χαίρετε. Ονομάζομαι Παπαδάκης Φίλιππος και από σήμερα θα σας παρουσιάζω την εκπομπή Wine Addicted. Η εκπομπή θα λαμβάνει χώρα σε εβδομαδιαία βάση και θα ασχολείται με κρασιά του ελληνικού και διεθνούς αμπελώνα. Αυτό που κάνουμε δεν είναι κάποια παγκόσμια πρωτοπορία όπως καλά αντιλαμβάνεστε. Υπάρχουν ήδη άνθρωποι ανά τον κόσμο που κάνουν αυτή τη δουλειά και όλοι μαζί εικάζω έχουμε ένα κοινό σκοπό. Τη μετάδοση αυτής της ενέργειας, του πάθους, της μαγείας, της δύναμης και αν μη τι άλλο του πολιτισμού που έχει αυτό το ευγενές προϊόν. Έχουν γραφτεί χιλιάδες βιβλία και άρθρα για το πώς παράγεται ένα κρασί, πώς παλαιώνεται, πώς καταναλώνεται και τι αρώματα βγάζει. Δεν είμαι σε καμία περίπτωση αυτός που μπορεί να κρίνει με 100% βεβαιότητα τα πάντα που έχουν να κάνουν με το κρασί. Είμαι όμως σε θέση να έρθω αρκετά κοντά σε αυτά, να τα απλοποιήσω και να τα μεταφέρω σε εσάς με μια πιο ανάλαφρη διάθεση, μιας και είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού. Έτσι επιλέξαμε μαζί με όλη την ομάδα που εργάζεται επί διαδοδός εδώ και μέρες για να βγάλουμε αυτό το βίντεο. Μανώλη, ακούς? Οκ. Επιλέξαμε λοιπόν αυτόν τον πάρα πολύ ωραίο κήπο και μια πιο χαλαρή διάθεση για να δείξουμε σε όλους ότι το κρασί δεν είναι μόνο πολυτέλεια, αλλά και τρόπος ζωής. Ναι, το κρασί είναι ένα προϊόν ελιτίστικο. Ναι, ενδεχομένως να είναι ένα προϊόν σχετικά ακριβό για καθημερινή κατανάλωση. Αυτό είναι απόλυτα κατανοητό. Αλλά θα θέσω μια ερώτηση σε όλους όσους μας ακούνε. Δεν έχει υπάρξει έστω και μία φορά στη ζωή σας που κάνετε μια οικονομική υπέρβαση αγοράζοντας ή ξοδεύοντας τα χρήματά σας σε κάτι το οποίο ήταν εντελώς άχρηστο και μετά το μετανιώσατε? Σας λέω λοιπόν με μεγάλη σιγουριά ότι αν αυτά τα χρήματα εκείνο το βράδυ τα είχατε χρησιμοποιήσει για να πάτε σε ένα εστιατόριο ή wine bar ή ακόμη αν είχατε πάει σε μια οργανωμένη κάβα και είχατε αγοράσει ένα κρασί και ασχολιόσασταν λίγο με αυτό, θα παθαίνατε πραγματικά σοκ όταν αντιλαμβανόσασταν ότι αυτά που λένε αυτοί οι πειραγμένοι που γυρνάνε τα ποτήρια και μιλάνε για αρώματα που έχει μέσα ένα κρασί, ότι όχι μόνο υπάρχουν, αλλά πολλές φορές σου δείχνουν το στίγμα μιας περιοχής κάπου στον πλανήτη που μπορεί να μην έχεις πάει ποτέ, αλλά πραγματικά με ένα απλό sniff να μπορείς να ταξιδέψεις ως εκεί. Μόλις το ζήσετε αυτό, είμαι σίγουρος ότι θα γίνετε κι εσείς wine addicted. Κάπως έτσι λοιπόν θα γίνονται αυτές οι εκπομπές. Κάθε φορά θα έχουμε άλλα κρασιά από άλλους παραγωγούς, θα σας προτείνουμε φαγητά με τα οποία θα μπορείτε να τα συνδυάσετε με απότερο σκοπό τι άλλο, να περάσετε καλά. Θα έχουμε καλεσμένους με τους οποίους θα δοκιμάζουμε τα κρασιά, θα τα σχολιάζουμε παρέα, οι οποίοι θα προέρχονται από όλο το ελληνικό υλικό γίγνεσθε. Δημοσιογράφοι, σομελιέ, παραγωγοί, brand ambassadors και φυσικά ινόφιλοι, για να ακούμε την άποψή τους εμείς οι επαγγελματίες και να γινόμαστε καλύτεροι. Σήμερα λοιπόν θα δοκιμάσουμε ένα λευκό και ένα ροζέ κρασί από την οικογένεια Σαμπουτιέ που βρίσκεται στο Ροδανό στη Γαλλία. Η οικογένεια Σαμπουτιέ παράγει κρασιά για πάνω από 200 χρόνια στις περιοχές Κοτρωτή, Ερμιτάζ, Κροσετμιτάζ, Σατονεύ-ντι-Παπ, Λουμπερόν και Σαν Ζωζέφ. Είναι από τους πρώτους που ασχολήθηκαν με τη βιοδυναμική καλλιέργεια και εινοποίηση και είναι από τα πιο δυνατά χαρτιά στο παγκόσμιο υλικό στερέωμα. Επιπλέον έχουν ιδιοκτησίες στην Νότια Γαλλία, στην περιοχή του Ρουσιγιών και στην Αυστραλία. Τώρα γιατί ξεκινάμε με αυτό το εινοποιείο? Υπάρχουν αρκετοί λόγοι. Θα σταθώ όμως ένα. Παρόλο που το ρητό λέει ότι όταν οι άνθρωποι κάνουν όνειρα ο Θεός γελάει, εμείς έχουμε βλέψει αυτό που κάνουμε να ταξιδέψει μακριά. Γιατί άμα θέλουμε να ταρακουνήσουμε κάποιους εκεί έξω και να τους κάνουμε να κοιτάξουν την εξαιρετική δουλειά που γίνεται πλέον στην Ελλάδα, πρέπει να τους δώσουμε τροφή με κάποιο τρόπο. Και αυτός δεν είναι άλλος από το να τους παρουσιάσουμε στις πρώτες εκπομπές δυνατά και γνωστά ελληνικά brand names για να μπουν στη διαδικασία να μας ζουν και μετά να συνεχίσουν να μας παρακολουθούν για να μαθαίνουν τι γίνεται στην Κρήτη, στη Μακεδονία, στη Σαντορίνη, στην Πελοπόννησο, στη Θράκη και γενικότερα σε όλη την επικράτεια. Αυτός ευελπιστούμε να είναι ένας τρόπος με τον οποίο θα βάλουμε και εμείς το χεράκι μας από εδώ για να βοηθήσουμε το ελληνικό κρασί να εδραιωθεί στις ξένες αγορές. Στα κρασιά μας λοιπόν. Το πρώτο κρασί που θα δοκιμάσουμε είναι το Le Petit Rouge από την περιοχή του Κροσετμιτάζ. Είναι 100% Μαρσάν, μια ποικιλία σχετικά άγνωστη στην Ελλάδα. Τέλεια. Το Le Petit είναι του 2012 και ζυμώνει σε τσάλινες δεξαμενές. Η μελογαλακτική ζύμωση, όπως λένε και οι άνθρωποι του κτήματος, διακόπτεται για να διατηρήσει το κρασί τη φρεσκάδα του. Για όσους δεν γνωρίζουν, η μελογαλακτική ζύμωση ξεκινάει αφού τελειώσει η αλκοολική ζύμωση και δίνει στο κρασί ένα πιο βουτυράτο και γενικότερα πιο πληθωρικό χαρακτήρα, που πολλές φορές δίνει την αίσθηση ότι το κρασί μπορεί να έχει περάσει από βαρέλι. Είναι όμως καθαρά θέμα στυλ που θέλει να δώσει ο κάθε παραγωγός στο κρασί του. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα διαυγές λευκό κρασί με πολύ ωραία φρουτώδη αρώματα στη μύτη, όπως πράσινο μήλο, αχλάδι, τροπικά φρούτα όπως μάγκο και ανανά και μια έντονη φυτικότητα εκφράζοντας ευκάλυπτο, σπαράγγια, εξαιρετικά. Στο στόμα είναι ισορροπημένο,
με αρκετά υψηλά επίπεδα οξύτητας που μας δίνει ότι προέρχεται από μια ψυχρή περιοχή. Τα αρωματικά του χαρακτηριστικά είναι όπως και στη μύτη, μόνο που εδώ είναι λίγο πιο όρημα. Σούπερ. Η ιδανική θερμοκρασία σερβιρίσματος είναι 7 με 9 βαθμούς Κελσίου. Μπορείτε να το συνδυάσετε με οποιαδήποτε ζυμαρικά, με μια σάλτσα πέστο, με μια πράσινη σαλάδα το βραδάκι, μιας και τώρα που έχει ζέστη ως γνωστόν, όλοι τρώμε πολύ πιο ελαφριά, ή για τους πιο τολμηρούς, κοτόπουλο στο φούρνο με ριζάκι και φρέσκα μανιτάρια. Τέλεια. Περνάμε στο ροζέ, το οποίο είναι το Μπελερούς. Είναι και αυτό της ίδιας εισοδείας του 2012 και η ποικιλιακή του σύνθεση είναι γκρενάς και με μικρότερο ποσοστό έχουμε συνσόλ και σειρά. Στη μύτη έχουμε αρώματα κόκκινων φρούτων όπως φράουλα, κεράσι και κάποια γλυκά μπαχαρικά όπως κανέλα, ginger και ένα τάτς από γαρίφαλο. Στο στόμα και πάλι σε υψηλά επίπεδα οξύτητες μας, όχι όπως το λεπετίτ, στο λευκό μας, αλλά η φρεσκάδα που δίνει στο κρασί είναι ευδιάκριτη. Ο αρωματικός του χαρακτήρας παραμένει όπως και στη μύτη, με τα μπαχάρια να υπερτερούν λίγο παραπάνω, ίσως με το γαρίφαλο εδώ να φαίνεται και πιο έντονα. Η ιδανική θερμοκρασία σερβιρίσματος είναι 8 με 10 βαθμούς Κελσίου. Τώρα το να σας προτείνω να το συνδυάσετε με φρούτα είναι το προφανές. Αν θέλετε όμως να πειραματιστείτε, δοκιμάστε το με ένα ταρτάρ φρέσκου σολομού και θα πείτε εδώ είμαστε. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη βόλτα που κάναμε παρέα στους αμπελώνες του κόσμου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εισαγωγέα του κυρίου Σαπουτιέ για τα κρασιά που δοκιμάσαμε και να σας ενημερώσω ότι αν θέλετε να τα γευτείτε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί του και θα σας κατευθύνει στο πλησιέστερο σε εσάς εξειδικευμένο κατάστημα. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα παιδιά στην online που μας παρήχαν τα ποτήρια, ανοιχτήρια κτλ. Αξεσουάρ. Αξίζει να τους επισκεφτείτε είτε είστε επαγγελματίας είτε ιδιώτης. Και τέλος, όπως κάθε εκπομπή, έτσι και εμείς κάνουμε κάποια δώρα. Το δώρο μας είναι το παιχνίδι Νότρια. Okay. Στο ξεκίνημα της εκπομπής σας είπαμε ότι δεν είναι κάτι το οποίο το κάνουμε πρώτοι στον κόσμο. Το Ενότρια όμως είναι ένα παιχνίδι γνώσεων για το κρασί που όταν πήρε σάκα και οστά το 2010 ήταν, και αν είμαι σωστά ενημερωμένος, παραμένει το μοναδικό στο είδος του. Κατασκευάστηκε εξ ολοκλήρου στην Ελλάδα και έχει 500 ερωτήσεις για τον ελληνικό και κυπριακό αμπελώνα. Η σύλληψη, δομή και δημιουργία αυτού οφείλεται στον υποφαινόμενο. Οπότε, όποιος θέλει να λάβει μέρος στην εκπομπή την επόμενη εβδομάδα μπορεί να μας στείλει στο mail που εμφανίζεται από κάτω με θέμα Σαπουτιά Ενότρια μέχρι το Σάββατο 5 Ιουλίου στις 12 το βράδυ. Ελπίζουμε να σας κρατήσαμε καλή παρέα. Ήταν η εκπομπή Wine Addicted με το Φίλιππο μπροστά και το Μανώλη από πίσω. Από την κάμερα. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Au revoir.